Ντουμπάι. Τι γίνεται στα υπόγεια, Βαλεντίνη, πώς πάει το πράγμα? Οργασμός, όπως πάντα. Αύριο το πρωί τι θα πάθουμε? Τρελά, πανικό, Τρέλα! κορδέλα, κάτι τέλος πάντων. Συνηθισμένοι από αυτά. Να τα χιλιάσουμε και πάντα με επιτυχίες. Να πάμε σούπερ πολύ πάνω, να σπάσουμε όλα τα ρεκόρ. 45 χρόνια στο Oriflame, τα περνάμε πάρα πολύ καλά, όπως βλέπετε, μαζί με την Πάτρα και όλες τις άλλες δημοκρατικές δυνάμεις. Να οριμάσουμε ακόμα περισσότερο, να είμαστε όμορφοι και σαγηνευτικοί όπως είμαστε τόσα χρόνια. Και στα 145 μας. Να τα κάνουμε 145 και ακόμα να ζούμε. Πάντα, ανωδικά. Εύχομαι υγεία, επιτυχία και ό,τι καλύτερο που υπάρχει σε αυτή τη γη. Πολλές επιτυχίες, πολύ χαρά, ευτυχία και ομαδικότητα. Να σκίζουμε και να μην πάρουμε τον ενθουσιασμό μας. Ευχή για τα 45 μας χρόνια. Άλλα τόσα και άλλα τόσα και άλλα τόσα. Χόρεψέ μας ένα χορό για τα 45 χρόνια. Πηγαίνουμε πολύ καλά και θα πάμε και καλύτερα γιατί είμαστε αισιόδοξοι και είμαστε μια ομάδα, όλοι μαζί, μια γροθιά. Από τις πιο ωραίες εμπειρίες που έχω ζήσει, είσαστε μια καταπληκτική οικογένεια. Εύχομαι τα καλύτερα και πάντα με υγεία και επιτυχία. Υπέροχα τα 45 χρόνια, Ντουμπάι, Αραλάμπια. Υπέροχα, περιμένουμε περισσότερα πράγματα, καλύτερα από την Oriflame, για να προχωρήσουμε μέσα στην κρίση. Να πω ότι ο άντρας μου είναι Πασά στα Γιάννενα. Εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, αν και πρώτη του γυναίκα, γιατί απέκτησε πολλές σήμερα, δεν ξέρω τι θα κάνω. Το μόνο που μπορούσα να κάνω είναι να διασκεδάσω, να χορέψω και να περάσω καλά με την Oriflame, τίποτε άλλο. Πώς θα είναι η Oriflame τεχνολογικά μετά από άλλα 45 χρόνια, Ηλία? Καλά, θα είμαστε σε άλλο γαλαξία. Και θα γίνουμε όλοι Άραβες εδώ πέρα. Ευχαριστούμε Oriflame, ευχαριστούμε για όλον αυτό που μας προσφέρετε και εις ανώτερα. Oriflame. Μόνο Oriflame. Yeah. Oriflame Greece? Yes! But of course, what we have among us is the Oriflame togetherness, spirit and passion. Τα social media είναι σαν το εφηβικό σεξ. Όλοι θέλουν να το κάνουν και όταν φτάσει επιτέλους η ώρα να γίνει, ψάχνουν όλοι να καταλάβουν γιατί δεν ήταν ακριβώς αυτό που περιμέναν και δεν τους υποσχεθήκανε. Μάθαμε ότι είχες ένα όνειρο. Και τι κάνουμε εμείς με τα όνειρα στην Oriflame? Πολύ σωστά. Οπότε το iPhone 10 από εμάς για εσένα, γιατί και τις αμφιβολίες θέλουν στο 7, σου φέραμε το 10, οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ και αφιερώσεις. Έχουμε λοιπόν σαν πρώτο βραβείο, πρώτη απονομή σήμερα, Director που έχει τη μεγαλύτερη διείσδυση στο online. Λατρεύει την Oriflame. Πάρα πολύ, είναι τρελή για την Oriflame. Και δεν είναι άλλη από... Να τυχώνει ένα γοστάκι. Yes!
Συγχαρητήρια τη γόνη μου. Ένα ζεστό χειροκρότημα για την Ελιζαβέτα. When we are very small, it's very common to ask us what we want to be when we grow up. Leaders κάτω των 30 ετών, μαζί μας είναι οι 9 από αυτούς, οπότε πάμε να τους γνωρίσουμε. Είμαι 2,5 χρόνια στην εταιρεία. Πριν γίνω μέλος, είχα ένα φροντιστήριο ξένων γλωσσών, για το οποίο έδωσα 60.000 ευρώ για την αγορά του. Ήταν ένα franchise. Καταλαβαίνετε τώρα, κεφάλαιο 60.000 ευρώ για να παίρνω το μισθό που παίρνω τώρα, στην Oriflame. Πλέον η Oriflame είναι το κύριο επάγγελμά μου και δεν το μετανιώνω με τίποτα. Συνέχεια έχουμε δύο special awards ακόμη, το οποίο είναι νέες κλίμακες. Νέες κλίμακες, ναι, νέοι leaders. Wait, there's more. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ μαζί σας. Η Oriflame, τι άλλο έγινε, μεγάλος έρωτας. Όχι απλά αγάπη, Γιώργο μη ζηλεύεις, μεγάλος έρωτας και το εννοώ. Η αγορά αλλάζει. Τώρα έχουμε ευκαιρίες μπροστά μας. Δεν είναι ότι χάνεται η αγορά. Γίνεται διαφορετική. Και πραγματικά είναι κρίμα να χαραμίσουμε μια τόσο ωραία κρίση. Μέσα σε μια μισή ώρα βλέπω τον άλλο στα μάτια. Καταλαβαίνω αν είναι ειλικρινής ή όχι. Οι εγγραφές είναι ποιοτικές. Καλύτεροι leader μας με το μεγαλύτερο μέσο όρο παραγγελίας. Δεν το περίμενες. Συγχαρητήρια, Ελένη μου. Αυτό που θέλω από εσάς, κυρίες μου, είναι να ζωγραφίσετε ένα πράγμα. Οτιδήποτε θέλετε. Θα πάρω μία τις ζωγραφίες και προσπαθώ να καταλάβω ποιος έχει ζωγραφίσει τι. Σκοπός μου είναι να καταλάβω ποια λέει ψέμα. Σκοπός σας είναι να πείτε όσο πιο πιστικό ψέμα μπορείτε. Ωραία, είναι ένας κύβος. Ωραία, κοιτάξτε το λίγο. Πάμε. Η απάντηση συνεχίζει και είναι όχι. Είναι δικό σου. Είναι δικό σου. Δικό σου. Δικό σου. Έχουμε την πεποίθηση, λέμε στον κόσμο, κοίτα με στα μάτια και παίζουμε την αλήθεια. Οι ψεύτες, όταν λένε ψέματα, κατά κύριο λόγο κοιτάνε στα μάτια. Είναι ώρα για wellness. Για να δούμε λοιπόν. Wellness by Oriflame. Προϊόντα με ανάπτυξη 40% 2012 σε σχέση με το 2011. 11 κιλά σε 2,5 μήνες. Πες μου πώς νιώθεις. Μάλλον δείξε μου πώς νιώθεις. Τώρα τι να σου πω. Wow! Wow, να μου πεις. Μου υποσχέθηκε η κολλητή μου ότι θα μου δώσει ένα φορεμά της το οποίο ήταν small. Και αυτή τη στιγμή είναι στην τουλάπα μου. Το wellness που με έχει βοηθήσει μέσα σε 2 χρόνια να χάσω 42 ολόκληρα κιλά. Δοκίμασα όχι μόνο είδα αποτελέσματα, απλά είδα ότι μέσα από ένα γεύμα που εγώ μπορεί να χρειαζόμουν 400 θερμίδες μου τις κάλυπε με τις 65. Με μια λέξη νομίζω να το πω, δεν χρειάζεται να πω πολλά, νιώθα πλήρης. Για μένα κάνει για όλους ανεξαιρέτως. Δεν κάνει μόνο για αυτούς που θέλουν να χάσουν βάρος, γιατί εγώ από ό,τι βλέπετε δεν είμαι και πολύ να χάσω βάρος. Κάνει για όλους ανεξαιρέτως. Keep your hands high. Shake it up.
βόλτα. Θα σας δούμε το βράδυ.